Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Κοντολάτης Ιωάννης, είμαι ορθοπαιδικός χειρουργός και στο βίντεο που ακολουθεί θα συζητήσουμε κάποιες ερωτήσεις που πρέπει να κάνετε πριν κάνετε κάποιο χειρουργείο. Πριν δώσετε τη συγκατάθεσή σας για ένα χειρουργείο, μια διαδικασία που ούτως ή άλλως λαμβάνει χώρα υπογράφοντας κάποιο χαρτί πριν πάτε να χειρουργηθείτε, θα πρέπει να έχει προηγηθεί μια εκτεταμένη και λεπτομερή συζήτηση με το θεράποντα ιατρό σας, στον οποίο θα σας συμβούλευα να ρωτήσετε κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Γιατί είναι το συγκεκριμένο χειρουργείο, η συγκεκριμένη χειρουργική παρέμβαση, γιατί είναι απαραίτητη. Τι συμβαίνει κατά τη διάρκεια του χειρουργείου. Πόσο χρόνο θα πάρει η χειρουργική επέμβαση και τι τύπου αναισθησία θα χρησιμοποιηθεί. Ποιες είναι οι πιθανές επιπλοκές. Κατά προτίμηση να δοθούν και κάποια ποσοστά επί των επιπλοκών αυτών. Πόσο θα βελτιωθούν τα συμπτώματα που έχετε και ποιες είναι οι επιδιώξεις από την τέλεση του χειρουργείου και αν αυτές ταιριάζουν με τις επιδιώξεις που έχετε εσείς προκειμένου να προβείτε σε αυτή τη θεραπευτική πράξη. Πόσο θα χρειαστεί να περιμένετε για να γίνει το χειρουργείο. Επίσης, πόσο θα μείνετε μέσα στο νοσοκομείο. Εάν θα έχετε πολύ μετεγχειρητικό πόνο και πώς θα το διαχειριστείτε σε συνεργασία με τον γιατρό σας. Αν θα χρειαστείτε φάρμακα, τι φάρμακα και για πόσο. Πόσο καιρό θα κάνει να κλείσει το τραύμα σας. Αν θα χρειαστείτε φυσιοθεραπεία και από πότε θα χρειαστεί να γίνει αυτό. Πόσο θα χρειαστεί για να επανέλθετε στη βασική σας καθημερινότητα και πόσο θα χρειαστεί για να επανέρχετε σε κάποιες δραστηριότητες που είναι για σας σημαντικές και σας οδηγούν στο να κάνετε το χειρουργείο. Και φυσικά πόσο κοστίζει. Γεια σας.